Σε 45 λεπτά αλλάζει το σώμα σου. Ξεφούσκωμα, ξεπρίξιμο, τοξίνες και λίπος φεύγουν σε 45 μόλις λεπτά. Με την πρεσοθεραπεία και θερμοθεραπεία στο Holistic Elegance νιώθεις πολύ καλά την ώρα της θεραπείας και ακόμα καλύτερα στη συνέχεια. Η πρεσοθεραπεία και θερμοθεραπεία είναι μια μη επεμβατική μέθοδος που εφαρμόζει ελεγχόμενη πίεση σε διάφορα σημεία του σώματος, ενισχύοντας τη λεμφική και την αιματική κυκλοφορία. Το σώμα αποτοξινώνεται, η κατακράτηση υγρών μειώνεται, η κυταρίτιδα βελτιώνεται και το αίσθημα βαρύτητας στα άκρα υποχωρεί. Βοηθά στην αποκατάσταση μετά από άσκηση και προσφέρει μια βαθιά αίσθηση ευεξίας και χαλάρωσης. Το σώμα ξεπρίζεται, η κυκλοφορία βελτιώνεται, η κατακράτηση υποχωρεί. Και όλοι αυτοί οι μικροπόνοι που κουβαλάς από το πρωί σιωπούν. Δεν είναι απλά μια αίσθηση χαλάρωσης, έχει αποτέλεσμα. Και όσο το συνεχίζεις, βλέπεις το σώμα σου να αλλάζει. Το λίπος μειώνεται, αποτοξινώνεσαι και εσύ ξαναβρίσκεις την ενέργειά σου. Μέσα σε 45 λεπτά αυτά όλα, έτσι. Και ενώ εσύ απλά ξαπλώνεις. Για περισσότερες πληροφορίες, κάλεσέ μας στο 2311 27 42 52.